Ο κύριος Θεοχάρης Νίκος, παρακαλώ. Επιτέλους, κύριε. Το περιμένω. Να ανοίξω τα γυδάκια μου. Γενικός Διευθυντής. Είναι έκπληξη, κυρία Μανώλη. Απλά το έχω εδώ πέρα για να κάνω αέρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να συμμεριστώ μαζί σας τη χαρά και τη συγκίνηση μου προσωπικά σήμερα. Θεωρώ όλους εμάς, όχι ρομαντικούς, πρωτοπόρους. Συμμετέχουμε σε μία πορεία που χαράξαμε, που δεν παραδεινόμαστε. Προσωπικά, μετά από 35 χρόνια και περίπου 4.000 ώρες στον αέρα με μονοθέσιο γονοκινητήριο, είπα να αποσυρθώ, αλλά δεν μπόρεσα. Δεν μπόρεσα. Δεν κρύβω την καταγωγή μου. Παραδοσιακά, οικογενειακά ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας, μονίμως στην αντιπολίτευση. Πολιτικοποιημένο άτομο. Μονίμως στην αντιπολίτευση. Τόσα χρόνια Πασόκ και τώρα με τη Νέα Δημοκρατία αντιπολίτευση πάει. Γιατί δεν μπορώ να συμβιβαστώ. Το ίδιο έχω μάθει και στα παιδιά μου. Πατάτε στα πόδια σας να μπορείτε να μιλάτε ελεύθερα. Γι' αυτό έφυγα από τη Νέα Δημοκρατία. Το λάθος μου, επειδή δεν ήμουν πολιτικός, πήγα στο ΣΑΝΕΛ. Όχι για αυτά τα οποία πίστευα, αλλά για αυτά τα οποία μας πρόδωσε ο συγκεκριμένος πρόεδρος και τα άλλαξε στην πορεία. Είναι θέμα αξιών. Για τη Νέα Δημοκρατία που ήμασταν, που θα αναγεννηθεί, ο κύριος Σαμαράς εξελίσσεται σε σύγχρονο εφιάλτη. Πρόδωσε πολλούς, κύριε Πρόεδρε. Εμάς, σαν απλούς πολίτες, εσάς τότε ως μέλη του Κοινοβουλίου, σας έδιωξε ως αντιμνημονιακούς και συνεργάζεται με τον κύριο Κουβέλη, συνεργαζόταν και με τον αντίπαλό του, τον κύριο Βενιζέλο. Να τον χαίρονται όσοι μένουνε και να μας πούνε, Φώτη, για ποιο λόγο μένουνε ακόμη εκεί. Για ποιο λόγο μένουνε ακόμη εκεί. Ζητούσανε να τους εμπιστευτούμε. Θυμηθείτε πιο πριν. Με τι παιδεία ζητάς κάποιον να σε εμπιστευτεί. Η εμπιστοσύνη, κυρίες και κύριοι, δεν τη ζητάς, την κερδίζεις. Με τα έργα σου. Κύριε Πρόεδρε, θα τελειώσω. Θα σας εκμυστηρευτώ κάτι. Τον κύριο Πρόεδρο, ως υπασπιστής του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, τον γνώρισα νέο βουλευτή μέσα στη Βουλή. Τον ξεχώρισα από όλους όσους ήταν. Συνέχεια η πορεία μας δέθηκε με τους ΑΝΕΛ και σήμερα συνεχίζεται με τη Νέα Μέρα. Τον ξεχώρισα. Γιατί μπήκε στην πολιτική χωρίς πρίκα πολιτική. Χωρίς τίποτα. Νέος χωρίς τίποτα. Έχει ζήσει τη φτώχεια, έχει ζήσει την μετανάστευση. Δεν το ξέρετε όλοι. Πιστεύει σε αξίες. Πιστεύει στην οικογένεια, η οποία είναι το κύτταρο. Εκεί πρέπει να βασιστούμε. Με ένα που δεν μπορεί να κάνει κουμάντο την οικογένεια, αν το βγάλουμε να κάνει κουμάντο τη χώρα. Πώς θα μπορέσει. Με τι προσωπικές αξίες, πού πιστεύει αυτός. Να βγούμε να τα πούμε. Εκείνο που θέλω, κύριε Πρόεδρε, να πω και να ευχηθώ, είναι ότι αυτό που ήσασταν σήμερα, ήσασταν αληθινός για μένα. Η ιστορία έχει δείξει ότι δεν διδασκόμαστε από αυτήν, αλλά εμείς θα το τολμήσουμε πάλι. Είναι ότι ο άνθρωπος αλλάζει μέσα από το κανάλι της ανόδου του. Αλλιώς ήταν ο Χρήστος ο Ζωής ως απλός πολίτης, αλλιώς ως βουλευτής. Τώρα έρχεστε ως αρχηγός κόμματος. Σας εμπιστευόμαστε τις τύχες μας, τα παιδιά μας όπως είπαμε, θα αγωνιστούμε, πρέπει να πείσουμε όλες τους συμπολίτες μας ότι εμείς δικαιούμαστε της εμπιστοσύνης να μας τιμήσουν, να μας επιλέξουν και να τους πούμε ότι αυτό που αφουγκράζονται και λένε όλοι ότι ναι, έχουν δίκιο, αλλά όταν τους μας καλούνε στην κάλπη, αποφασίζουν διαφορετικά. Να τους πείσουμε ότι αυτή τη φορά πρέπει
να ψηφίσουν, να επιλέξουν για το καλό όλων ημών. Το είμαι ήταν. Ευχαριστώ πολύ. Καλή πορεία σε όλους. Ο κύριος Τέλειος Πολίτης.